Μια μέρα στο σχολείο, η Σοφία ξυπνάει νωρίς. Ο ήλιος μπαίνει στο δωμάτιο. Η Σοφία ντύνεται και βάζει την τσάντα της. Θέλει να πάει σχολείο. Η μαμά της πάει μαζί της. Περπατούν στο δρόμο. Στο σχολείο υπάρχουν πολλά παιδιά. Όλοι γελούν και μιλούν. Η Σοφία μπαίνει στην τάξη, λέει «Καλημέρα» στη δασκάλα. Η δασκάλα γράφει στον πίνακα. Οι μαθητές ανοίγουν τα τετράδια. Κάνουν μάθημα μαθηματικών. Η Σοφία γράφει αριθμούς. Μετά κάνουν ελληνικά. Διαβάζουν μια μικρή ιστορία. Η Σοφία σηκώνει το χέρι. Η δασκάλα λέει «Μπράβο, Σοφία». Χτυπάει το κουδούνι. Τα παιδιά τρέχουν στην αυλή. Η Σοφία παίζει με τις φίλες της, πηδούν το σκηνάκι. Ο ουρανός είναι γαλάζιος. Ο αέρας φυσάει απαλά. Μετά κάνουν ζωγραφική. Η Σοφία ζωγραφίζει μια γάτα. Η δασκάλα βάζει τις ζωγραφιές στον τοίχο. Όλοι χαμογελούν. Ώρα για φαγητό. Η Σοφία τρώει ψωμί και μήλο. Τα παιδιά μιλούν και γελούν. Είναι χαρούμενα. Μετά έχουν μουσική. Τραγουδούν και χτυπούν τα χέρια. Η δασκάλα παίζει κιθάρα. Όλοι τραγουδούν μαζί. Στο τέλος κάνουν φυσική. Βλέπουν φυτά και σπόρους. Η Σοφία γράφει στο τετράδιο. Μαθαίνει και χαμογελά. Χτυπάει το κουδούνι ξανά. Η Σοφία φεύγει με τη μαμά της. Ευχαριστούμε που παρακολουθήσατε το βίντεό μας. Για την επόμενη ελληνική ιστορία στη συλλογή μας, κάντε εγγραφή στο κανάλι μας.